Πήρε τίποτα. Πάμε να δούμε. Τον πήρε. Τόσοι πυροβολισμοί φτάσανε, γιατί δεν το ρίχνουν. Ποιον ήρθε να πάρει τώρα, ποιον έχουν εδώ? Έχουν αρκετούς. Αρκετούς, Άρχισαν να ρίξουν όμως, ακούσες. Είχε πάει από πάνω, γύρισε. Μετά μόλις άρχισε να κατεβαίνει καλά, τότε άρχισε να ρίχνουν. Καλά, από κάτω τώρα δεν έχουν για να το χαζώσουν και να το ρίξουν. Να ξέρετε, έπαιξαν στον ύπνο τώρα, Κυριακή είναι. Λείπουν όλοι, μόνο... Και εγώ το είδα και λέω στρατιωτικό είναι, λέω, πού πάει τώρα αυτό? Μετά το κοιτάω, πάει προς τα εκεί, το κοιτούσα όλο συνέχεια. Λέω μόλις έφτασε πάνω. Δεν λέει να φύγει. Θα τους τελειώσουν οι σφαίρες και μετά θα τους πάει. Άσε εκεί τη σακούλα. Όλο κάτι μας μάθει για το... Να πάμε εκεί. Εγώ φοβάμαι εδώ που είμαι, πάω εκεί και όλος μας ρίξουν στο ψαγνό. Έρχεσαι εκεί. Να ρίξουν τη σκηνή τώρα. Έχει σκηνή τα ρίχνω, δεν έχει? Το τραβάει και αυτό ζήνεται. Τι σηκώνεται, τι σηκώνεται. Πού είσαι φίλος? Α, πήγες. Πήγε, γιατί δεν πέφτει το γραμμένο. Ναι, εγώ το έχω πει. Είμαι εδώ στην Περνίτσα. Λοιπόν, το βλέπω φτάνει εκεί και τον έξω σκάλα, πήγες. Πού είμαι? Α, κάτσε να με πεις, άντε. Άντε, γεια. Το κάνω λες, άκης και δεν πέφτει. Θα το ακούσουμε, λέει, να ρίχνουν προβολισμοί. Δεν βλέπετε, κοίτα πως πεθαράκια πάνω στο χωριό, κοίτα το χωριό. Ξέρω πολύ. Εγώ στο πάω να πάω εκεί, πέρα θα με ρίχνουν εμένα, νομίζω ότι είμαι από αυτή. Πού είσαι, λόγω της Στην παιδάκι. Ινδία, κοίτα. Μυθήκα, έρχομαι εδώ. Θα σε πάμε. Κοίτα, και φοβάμαι. Κάτσε, Όχι, δεν φοβάμαι, δεν σας στέλνω εκεί. Δεν είστε εδώ. Δεν είναι αστεία αυτά τα πράγματα. Δεν είστε εδώ που είναι μακριά. Θα κόψεις τη μία και δεν τσακώνεται. Ναι, καλά. Και αν φύγει κανένας. Αυτοί μπορεί να ρίξουν από πάνω. Μπορεί να έχουν καμία χειρομοβίδα. Ξέρω εγώ ότι θα είναι αυτοί από πάνω να σπάνε. Ακούστηκε ένα δυνατό πριν, είδες πως πυροβολούσε, τι ήταν αυτό? Τώρα προχώταν από πέτρο, από καιρό έχουμε το ελικόπτερο.
Δεν έχει καύσιμο αυτό να το επιτύχουν. Δεν ξέρω, τι όπλα, σκατά όπλα έχει. Μάλλον. Πήρες. Γιάννη, βέβαια. Πώς βλέπεις κάτι. Δεν θα πέσει. Δεν έχει μέσα. Ναι. Κατέβηκε. Θα τον πάρει τώρα μάλλον. Φωτεινή, Δεν το ρίξα. μ' ακούς? Γίνεται απόδραση. Γίνεται απόδραση στις φυλακές. Βγείτε έξω να δείτε αν θέλετε να φαίνεται τη βεράντα. Στη βεράντα μπροστά εκεί, το ελικόπτερο. Ανεβείτε πάνω στο σπίτι. Ανεβείτε πάνω. Κάτσε να ακούσουμε τι λέει. Γρήγορα. Ρίχνουν ακόμα φαίνεται αυτή. Ρίχνουν πυροβολισμή το ελικόπτερο. Πήγαινε κι άλλοι παιδιά.